μέσα στην ζούγκλα που υπάρχει, είναι δύσκολο εσύ να είσαι πρόβατο. Αυτό θα πρέπει να καταλάβουν. Δηλαδή θα πρέπει να καταλάβουν όλοι ότι υπάρχουν κάποια όρια. Να φτάσουμε στο σημείο, όπως είπαμε, δώσαν ραντεβού στην Παιανία με μαχαίρια. Και τώρα, ας πούμε, π.χ. να αναφέρω τους Παναθηναϊκούς που έχουν, ας πούμε, τον νεκρό οπαδό, να ανεβαίνουμε στις ταράτσες και να παίρνουμε όπλα και να κρυκολιζόμαστε και να πυροβολάει ο ένας τον άλλον τη στιγμή που περνάει από το. Δηλαδή θα φτάσουμε σε μια φάση παράνοιας. Ο Super 3, σύνδεσμος φιλάθλων του Άρη Θεσσαλονίκης, είναι ένας από τους πιο ισχυρούς και αναγνωρίσιμους συνδέσμους οργανωμένων. Ηλικιακά οι περισσότεροι οι οποίοι βρίσκονται στο σύνδεσμο ξεκινάνε από μικρά παιδιά. Δηλαδή είναι ουσιαστικά μια κατήχηση, ας το πούμε έτσι, στο σύνδεσμο, η οποία ξεκινάει από τις μικρές ηλικίες. Και μέρα με τη μέρα μέσα στα γραφεία είτε του κεντρικού Super 3 είτε οποιοδήποτε παραρτήματος, όπως έχουμε δίπλα μας παιδιά που είναι από μακριά, μπολιάζονται με αυτή την ιδέα και με αυτά τα ιδεώδη που προσφέρει ο Super 3. Τα οποία θεωρούμε για μας είναι ιερά. Δηλαδή, εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη ιδεολογία με την οποία θεωρούμε ότι πρέπει να λειτουργεί και ο Άρης, γιατί καλώς ή κακώς έχουμε βιώσει πάρα πολλές καταστάσεις άσχημες και πιστεύω ότι πλέον ήρθε η ώρα να συνειδητοποιήσει ακόμα και ο τελευταίος Αριανός ποια είναι τα σωστά βήματα τα οποία πρέπει να βαδίσει ο σύλλογος. Κίτρινο μαύρη μαστούρα είσαι εσύ, Αριανάρα, Αριανάρα ζωή. Όπου πέσει ο Θεός δεν θα είναι μοναχός, γιατί Άρη μου δεν γίνεται αλλιώς. Αυτά τα κατηχητικά των οπαδών, οι σύνδεσμοι, μπορεί φυσικά πολύ εύκολα να μετατραπούν σε κατηχητικά της βίας. Αλλά όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο